Μουτσινά έπεσε. Εντάξει, καταγγέλω αυτό με τις τρίχες. Δεν ήθελες να γίνεις μοντέρνος, να περάσεις και εσύ ένα ξανθό. Τέλος πάντων, μην μείνουμε σε αυτό. Αμέσως μετά από τους δέστε τους, μισό λεπτάκι για να μην κάνω λάθος, τι ακολουθεί? Οικογενειακές ιστορίες. Μπράβο. Τις οποίες καμιά φορά εγώ τις λέω και αληθινές, αλλά είναι ιστορίες που είναι βγαλμένες μέσα από τη ζωή σε έναν τρόπο που νομίζεις ότι βλέπεις γειτονιές σου τηλεόραση. Κάπως έτσι. Καινούργια επεισόδια, όπως και το Κάτι ψήνεται στον Α, σήμερα το βράδυ μετά το άκρως επιτυχημένο δελτίο ειδήσεων του σταθμού μας. Δεν τα λέω μόνοι μου, διαβάζουμε και τι γίνεται. Πλούσιο το πρόγραμμα. Λοιπόν, Τι γίνεται? βρε παντρεύτηκε. Θέλετε, έχουμε εμένα. Σ' άρεσα. Έψαχνα να βρω τον ηθικό αυτό, λέω, το έχω ξαναδεί. Το έχεις ξαναβάλει. Το έχεις ξαναβάλει. Το έχω βάλει κι εγώ. Το έχεις βάλει. Καλά. Χωρίς τις υπερβολές, τις φούστες και αυτά που είναι για τις νυφούλες, αλλά το σχέδιο αυτό το έχεις βάλει. Είναι αγαπημένη σου φίλη και σχεδιάστης. Πάρα πολύ. Πιανίστη. Της Ορσαλίας. Α, της Ορσαλίας. Σου πήγαινε πάρα πολύ. Κοίτα εδώ. Ναι. Δεν μου λες τώρα, τον δικό σου γάμο, έτσι όπως τον είδαμε κι εμείς και θα το δούμε και με τους τηλεθεατές σε ένα πολύ μικρό βιντεάκι που έχουμε κάνει. Τον λες, ας πούμε, νησιώτικο γάμο, ρομαντικό γάμο, εντυπωσιακό γάμο. Λοιπόν, πώς τον βαφτίζεις? Δημοσιογράφος είσαι, πες ότι δεν ήταν δικό σου γάμο. Άμα έγραφα το ρεπορτάζ, δεν θα έγραφα σίγουρα εντυπωσιακό. Διότι εντυπωσιακό έχουμε συνηθίσει. Λίγο υπερβολές, λίγο πολύ σωστολισμό, κάποια πράγματα έξτρα, οι νύφες, τούλια, πέπλα. Εμείς προσπαθήσαμε να κάνουμε κάτι που να αντικατοπτρίζει εμάς τους δύο, το ζευγάρι. Όλα τα είχαμε συμφωνήσει και τα θέλαμε και οι δύο. Δεν ήταν κάτι, δηλαδή συνήθως οι νύφες κάνουν αυτό που θέλουν εκείνες. Τι? Ναι, Γιατί? Είμαι σίγουρος. Όχι, σε πληροφορώ ότι ο Νικόλας έχει αναλάβει όλα τα εικαστικά, όλα τα γραφιστικά, την πρόσκληση, τις Το μπομβονιές. βαπόρι. Δεν μου λες τώρα, ποιος ήταν από τους δύο πιο τρακαρισμένος? Ο Γιατί Νικόλας, εσύ ήσουν υπέρλαμπρη, Ο παιδί μου. Σαν να Νικόλας, το έχεις. νομίζω. Δηλαδή βγαίνω, κάνω εκπομπή. Δεν καταλαβαίνει τίποτα. Και σήμερα ήταν εδώ τριαλαλή, τριαλαλό. Τι ωραία, τι ωραία. Γιατί να είμαι κομπλαρισμένη, ήμουν τόσο Δεν χαρούμενη. ήμουν καλεσμένη στο γάμο και πήγα. Ήταν και οι δύο πάρα πολύ άνετοι και όλη τη διάρκεια του μυστηρίου παίζανε με τα ματάκια τους. Κάνατε πολύ πλάκα, αστιάκια. Ήταν και ο Άλεξ, ο Κάβδας, που φέτος δεν θα μας συντροφεύει στην παρέα μας, αλλά το ευχόμαστε πολύ και πραγματικά καλή επιτυχία στη συμμετοχή που θα έχει στο dancing από τη διάβαση. Βεβαίως. Ο οποίος έχω να σου πω ότι χόρευε μέχρι τις 6 το πρωί. Και έκανε και παραγγελιά ζεμπέκικο που εμείς δεν είχαμε. Ο Άλεξ, που δεν είχαμε σχεδόν καλά ελληνικά. Ραγίσαν οι πέτρες της Μυκόνου. Ελένη, με το που τον είδα, του λέω: εσύ ξέρεις τι θα χορέψεις? Μου λέει: αλίμονο, ζωή μπεκιά. Μου λέει: δεν γίνεται, μου λέει για να πάει γούριο γάμος. Μου λέει: πρέπει να χορέψω ένα ζεμπέκικο. Να δούμε το βίντεο. Το έχει